Γεια σας! Ναι, κι όμως, καινούργιο βιντεάκι. Συγγνώμη που έλειπα τόσο καιρό, σχεδόν μια εβδομάδα. Απλά αυτή η εβδομάδα ήταν λίγο σάπια. Ο καιρός ήταν πολύ χάλια, οπότε δεν είχα ούτε φυσικό φως για να γυρίσω έστω ένα αξιόλογο βίντεο. Είχα κάποια τρεξίματα, γενικά δεν, απλά. Είμαι καλά, μην ανησυχείτε, μη σας νοιάζει, αν σας νοιάζει. Και ξαναρχίσαμε από την αρχή. Σήμερα θα σας δείξω κάποια πράγματα που πήρα αυτήν την εβδομάδα. Δεν είναι πάρα πολλά, ούτε κάτι τρομερό. Απλά είπα να κάνω ένα βιντεάκι σαν haul για πρώτη φορά. Και θέλω πάρα πολύ να σας δείξω τα που έχω πάρει, γιατί είναι πράγματα τα οποία τα περίμενα πάρα πολύ καιρό. Και τα είχα άχτη επίσης πολύ καιρό. Οπότε πάμε να δούμε τι αγόρασα. Πήγα Αθήνα μια μέρα και δεν πήγα για ψώνια, απλά ό,τι έτυχε να βρω εκεί πέρα το αγόρασα. Και καταρχήν, συγγνώμη, πήρα 2 κολλιέ, τα οποία τα αγαπώ. Και είναι και τα 2 κολλιέ τα οποία έχω βρει παρόμοια σε μαγαζιά, αλλά τα έχω βρει πάνω από 12 ευρώ τουλάχιστον. Το πρώτο ήταν αυτό εδώ. Καταρχήν αυτό το έχω πάρει από το Εγάλεο, από ένα μαγαζί που λέει ότι έχει όλα 5 τέτοια, κάπως έτσι λέγεται. Και βρήκα αυτό το κολλιέ, το οποίο είναι κάπως έτσι, δεν ξέρω αν φαίνεται, ελπίζω να φαίνεται ωραίο. Το είχα δει αυτό από μια κοπέλα από το Tumblr TV και πώς το λένε, ναι, μου είπε ότι ήταν το H&M και το ψάξα και έκανε σίγουρα πάνω από 10 ευρώ. Μπορεί να κάνει και 14,95 το κλασικό. Και εγώ το πήρα για 3. Είναι έτσι, έχει κόκκινες πέτρες, κόκκινες πολύ απαλό βυσσινή χρώμα. Το λατρεύω, το αγαπώ. Είναι υπέροχο, κάθεται πάρα πολύ ωραία, ταιριάζει με τα πάντα. Το είχε σε πολλά χρώματα. Είχε σε πράσινο, έτσι το κυπαρισί, είχε σε μπλε κοβαλτίου, καφέ, μαύρο. Μαύρο δεν ήθελα γιατί έχω και δεν ήθελα να πάρω και κάτι άλλο που είναι μαύρο. Γιατί ουσιαστικά φοράω πάντα μαύρα ρούχα, οπότε λέω ας πάρω κάτι άλλο να δίνει και ένα χρώμα. Το πράσινο το φόραγα θα ήμουν σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο και πήρα κόκκινο. Και μου αρέσει. Επίσης πήρα αυτό εδώ, το οποίο το ερωτεύτηκα. Ουσιαστικά γι' αυτό μπήκα, γιατί το είδα από τη βιτρίνα και λέω εντάξει, τέλος. Το έχω αγοράσει, όσο και να κάνει. Και θα το αγόρασα έτσι κι αλλιώς γιατί έκανε μόνο 5 ευρώ. Και είναι έτσι. Είναι αυτό εδώ, το οποίο έχει και τρίχες, γιατί το δοκίμαζα χθες. Φαίνεται, είναι λιλά γκρι αυτό το χρωματάκι το οποίο το λατρεύω και με το χρυσό μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί είναι και λίγο χρυσό που δεν κάνει μπαμ. Και τα ήθελα ουσιαστικά για βραδινά κολλιά, γιατί εγώ τα ρούχα που φοράω όλη την ημέρα δεν αλλάζουν ιδιαίτερα. Δεν είναι ότι θα βάλω το βράδυ κάτι τρομερά επίσημο και καλό και μπλα μπλα μπλα. Δηλαδή δεν. Οπότε με τα κοσμήματα και με τα αξεσουάρ προσπαθώ να το κάνω λίγο πιο βραδινό αυτό το outfit που θα βάλω. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Κάθεται πάρα πολύ ωραία. Βέβαια μπλέκεται στα μαλλιά σου. Θα μείνεις δηλαδή με 5, 6, 7 τούφες λιγότερες, αλλά δεν με νοιάζει. 5 ευρώ έκανε χαλάλι. Μετά δεν πήγα εγώ. Πήγε η αδερφή μου εκδρομή και μου φέρε κάτι πραγματάκια από τα H&M. Της είχα πει να μου πάρει πινέλα και τέτοια. Της είχα πει να μου πάρει τίποτα. Αλλά μου έλεγε τι θες να σου πάρω, θες να σου πάρω. Της λέω πάρε μου πινέλα, μακιγιάζ και αυτά. Δεν βρήκε τίποτα. Βρήκε μόνο κάτι πινέλα που δεν μου άρεσαν. Που τα έχω ήδη, οπότε δεν ήθελα να πάρω κάτι τέτοιο. Και μου πήρε αυτό το Body Splash που είναι Vanilla Frost. Καταρχήν το μπουκαλάκι είναι τρομερό. Δεν ξέρω τι μέσα αυτά, σίγουρα ήταν πολύ φθηνά. Το μπουκάλι είναι απίστευτο. Αυτό έχει μέσα 200 ml. Και ήταν σίγουρα 105 ευρώ. Και παιδιά, μυρίζει τρομερά. Καταρχήν εγώ λατρεύω τις γλυκές μυρωδιές, λατρεύω τη βανίλια, την καρύδα, το μπισκότο. Το μπισκότο όχι. Τέτοια πράγματα πάντως. Μυρίζει βανίλια, αλλά μυρίζει ακόμα πιο ωραία βανίλια από αυτό που νομίζεις. Είναι λίγο διαφορετικό, δεν είναι το κλασικό άρωμα βανίλια που μπορεί να έχετε πάρει πολλές. Εγώ αυτό φοράγα συνέχεια από μικρή. Είναι τρομερό, είναι βανίλια, αλλά έχει κάτι μέσα που το σπάει. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ίσως επειδή είναι body splash, δεν έχω ιδέα. Παρ' όλα αυτά, παρόλο που δεν είναι eau de parfum με κάτι τέτοιο, διαρκεί, το φάλα χθες και το βάλω το πρωί και μέχρι το βράδυ ακόμα μύριζε. Και έκανα μόνο 3 σπρίτσες, ξέρετε. Και είναι τόσο όμορφο μπουκαλάκι. Και είναι τόσο πολύ, δηλαδή δεν το λυπάμαι, δεν με νοιάζει. Το χρησιμοποιώ αβέρτα. Δεν με ενδιαφέρει. Και μου πήρε και κάτι το οποίο δεν τρελάθηκα, αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν αυτό το κουτάκι, το οποίο το βρήκα σε προσφορά από ό,τι καταλαβαίνω. Έχει 2 κρέμ σώματος και 2 αφροντούς, τα οποία είναι σε βανίλια frost και κρέμ κάραμελ. Τα άνοιξα, παρόλο που το έδειξα έτσι γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το κουτάκι του. Γιατί είναι πολύ χριστουγεννιάτικο και θα το βάλω τα Χριστούγεννα. Τότε θα το φορέσω αυτά. Δεν έχουν τρομερά έντονη μυρωδιά όμως. Δεν ξέρω αν είναι έτσι από το μπουκαλάκι που τα μύρισα.
Παρ' όλα αυτά, πιο πολύ μου φάνηκε ότι μυρίζει το αφροντούζ παρά η κρέμα σώματος. Θα δούμε τι παίζει με αυτά. Αλλά ήταν πολύ γλυκούλικα και ευχαριστώ. Μετά, πάμε στα πολύ ωραία τώρα. Πήγα στο φαρμακείο και πήρα δύο πράγματα. Το ένα το οποίο το έχω πάρει πάρα πολλές φορές. Το άλλο το οποίο είχα τρελαθεί να το δοκιμάσω. Και θα το δείτε σε επόμενο βίντεο όπως και δίποτε. Καταρχήν πήρα το Thermal Spring Water από Avena, δεν ξέρω πώς λέγεται, εγώ Avena τη λέω. Είναι ουσιαστικά αυτό το νεράκι που ρίχνεις κτλ. Πήρα το μεγάλο μπουκαλάκι, το έχω ξαναπάρει το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι το ροτρεύω αυτό. Το φοράω συνήθως μετά το ξύρισμα ή καθ' όλη τη διάρκεια, δεν ξέρω, γενικά το χτυπάω παντού, δεν με ενδιαφέρει. Αυτό είναι 150 ml, δεν θυμάμαι πόσο έκανε βέβαια, ήταν λίγο ακριβό, αλλά μην φανταστείτε. Είναι το αγαπημένο μου νεράκι τέτοιου τύπου. Δεν ξέρω. Είναι δροσερό, είναι τέλειο και η αλήθεια είναι ότι το φοράω πάρα πολύ στο πρόσωπό μου. Πριν κάνω το make-up μου, ρίχνω μία-δύο τέτοιες σουτ. Το αφήνω να απορροφηθεί, μετά βάζω primer ή κρέμα προσώπου, ανάλογα τι θέλω, και μετά κάνω το μακιγιάζ. Νιώθω ότι το ενυδατώνει πάρα πολύ το πρόσωπό μου. Το πρωί, επειδή δεν συνηθίζω να το πλένω εντατικά το πρόσωπο, απλά βάζω μια κρέμα, έτσι ένα πράγμα τέλος πάντων χαλαρά, γιατί συνήθως το πρωί ξυπνάω στο τσακ για να πάω κάπου. Βάζω αυτό και το ενυδατώνει απίστευτα, το κάνει έτσι ελαστικό και ξέρετε όπως είστε τον ύπνο. Εγώ προσωπικά το πρόσωπο μου έχει πριστεί, δεν ξέρω. Μάλλον με το πως κοιμάμαι έτσι σαν ζώο. Με βοηθάει πάρα πολύ και το λατρεύω. Και πήρα λάδι καρύδας. Δεν περίμενα να βρω λάδι καρύδας τόσο εύκολα. Απλά εδώ έχουμε μέσα ένα φαρμακείο το οποίο είναι σαν Hondo Center. Εις διπλούν. Δεν ξέρω τι παίζει, τι νομίζουν ότι το έχουν κάνει. Και πήγα μέσα και λέω στην κοπέλα που ξέρω ότι την ξέρω προσωπικά, της λέω θέλω λάδι καρύδας, πες μου τι έχεις. Και μου λέει έχω και το τελευταίο μάλιστα. Και είναι αυτό εδώ, είναι βιολογικό, οργανικό ψέματα, λάδι καρύδας. Είναι από την εταιρεία Biona Organic. Biona, don't care. Είναι το ομό οργανικό παρθένο λάδι καρύδας. Δεν είναι ούτε χημικό, ούτε τίποτα από αυτά. Γενικά, αν θέλετε να πάρετε κάτι τέτοιο, πάρτε το πιο οργανικό που θα βρείτε και το πιο σε ομή και παρθένα μορφή. Αυτό είναι αγνό λάδι καρύδας ψυχρής έκθλιψης. Και είναι βιολογικό παρθένο λάδι καρύδας, κατάλληλο για μαγειρική, ζαχαροπλαστική, ψήσιμο ή τηγάνισμα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο δέρμα και στα μαλλιά, μπλα μπλα μπλα. Λοιπόν, τι κάνει αυτό το λάδι καρύδας, για ποιο λόγο το πήρα. Καταρχήν τρώγεται, νούμερο 1. Μπορείς να το βάλεις παντού, σε ροφήματα, σε γλυκά, σε ό,τι θες. Εγώ δεν σκοπεύω να το φάω βέβαια, μπορώ να το δοκιμάσω. Το πήρα για τα μαλλιά. Γιατί είχα δει πολλά βιντεάκια της Μάρας που τρελαίνεται γι' αυτό. Και με ρωτήσε ποια Μάρα είναι, ξέρετε. Και είναι η καλύτερη μάσκα για μαλλιά. Είναι η καλύτερη απλά. Δεν πρόκειται να βρείτε καλύτερη μάσκα για μαλλιά πραγματικά. Και παρόλο αυτό που χρησιμοποιώ, που θα σας δείξω σε επόμενο βιντεάκι, είναι πολύ καλή. Ήθελα να πάρω κάτι το οποίο είναι τρομερό και θα μου διατηρήσει τα μαλλιά πολύ μαλακά. Γιατί αυτή τη φορά τα μαλλιά μου είχαν πολύ ψαλίδα. Κάτι που τα δικά μαλλιά δεν έχουν συμβεί ποτέ. Όλη μου τη ζωή μόνο 3 φορές έχω καταφέρει να έχω τόση ψαλίδα. Και οι 2 ήταν από το όμπρε που είχα κάνει, γιατί τα είχα κάψει προφανώς. Και ήθελα να δοκιμάσω κάτι το οποίο είναι over the top. Και αυτό είναι τέλειο. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα γιατί τα μαλλιά μου είναι φυσκωμένα και προσπαθώ να τα αφήσω όσο πιο πολύ μπορώ αφού τα λούσω. Σήμερα δεν θέλω να βάζω μάσκα κάθε φορά που τα λούζω, θέλω να τα βάζω κάθε μια εβδομάδα. Πάντως ρώτησα και την κοπέλα και μου εξήγησε ότι αυτό είναι σε στερεή μορφή τώρα. Είναι έτσι. Δεν μυρίζει, μην νομίζετε θα μυρίζει, μυρίζει αμυδρά. Δεν πρόκειται να σας μυρίζει καρύδα ή κάτι τρομερό. Ότι μυρίζει σημαίνει ότι είναι χημικό και δεν είναι παρθένο λάδι καρύδας. Απλά είναι σε στερεή μορφή λόγω του ότι έχει κρύο. Μου είπε αυτή πλέον να το έχω λίγο δίπλα σε μια σόμπα, σε ένα καλοριφέρ, στο τζάκι, ελάχιστα ίσα να θερμανθεί και μετά αρχίζει να λιώνει και να διαλύεται και να έρχεται στη μορφή του την κανονική. Επίσης μπορείτε να το πάρετε απλά με το χέρι σας έτσι, με ένα κουταλάκι και να το βγάλετε και να το κάνετε λίγο έτσι μασάζ στα χέρια σας και θα γυρίσει πάλι σε τη μορφή που θέλετε. Εγώ σκοπεύω να το έχω δίπλα στο τζάκι, επειδή έχουμε τζάκι, πριν κάνω μπάνιο, να το παίρνω, να κάνω μπάνιο και να κάνω και τη μάσκα. Και θέλω, επειδή έχω διαβάσει και το έχω ψάξει γενικότερα, τη μάσκα αυτή την αφήνεις στα μαλλιά σου όσο πιο πολύ μπορείς. Αν μπορείς κοιμάσαι με αυτήν κτλ. Και μετά λούζεις εντατικά. Το μόνο πράγμα που να μην δοκιμάσετε ποτέ με αυτό το λάδι είναι να μην τα αφήσετε τα μαλλιά σας με λάδι και μετά να πάτε είτε να χρησιμοποιήσετε θερμότητα οποιοδήποτε τύπου. Θα γίνει ότι γίνεται σε τηγάνι. Θα κάνουν τα μαλλιά σας. Είναι για να ξεβγαλθεί μετά, όπως και δίποτε. Τα αφήνει μετά με τα ξένια λαμπερά υπέροχα. Έτσι έχω δει τουλάχιστον και το πιστεύω. Και επίσης μπορεί να είναι και σαν λοσιόν χρώματος. Και σαν λοσιόν σώματος. Εγώ δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα να τη χρησιμοποιήσω στο σώμα μου. Στα μαλλιά όμως ανυπομονώ. Θα σας πω εντυπώσεις.
και τα λατρεύω. Και έκανε 7,28. Με ό,τι στην τιμή, κανονικά κάνει 8 ευρώ, απλά εγώ επειδή είμαι μέλος σε αυτό το φαρμακείο, γιατί να έχουμε και μέλη στο φαρμακείο που έχουμε φτάσει, μου έκανε κάνει έκπτωση. Δεν μπορώ να μιλήσω, όπως καταλαβαίνετε. Έχω πιει καφέ και δεν έχω φάει τίποτα. Είμαι χάλια. Μετά, επίσης από το φαρμακείο, πήρα. Τι πήρα από το φαρμακείο? Με το φαρμακείο μετά πήρα κολόνιες. Γιατί όπως σας είπα, το φαρμακείο μας είναι hobby center. Πήγα να ρωτήσω βασικά το μαγαζί με τα καλλιτικά που πηγαίνω αν έχει φέρει την Black Opium, την αυθεντική. Ήθελα απλά να δω τι στο καλό γίνεται με αυτό το άρωμα, γιατί δεν το έχω μυρίσει ποτέ στη ζωή μου. Και ήθελα απλά να δω το άρωμά του. Μου το έβαλε, το λάτρεψα. Βέβαια, εντάξει, παιδιά, 30 ml κάνουν 70 με 80 ευρώ. Ποτέ. Δεν είμαι άτομο που αγαπώ τα άρωματα, δεν με ενδιαφέρει ποτέ να έχω άρωμα. Και πόσο μάλλον να πληρώνω για αυτό το άρωμα και να σκέφτομαι ότι αυτό το σπίτι που κάνω κάνει γύρω στα 2-3 ευρώ. Όσα αρώματα έχω είναι δώρα. Δεν έχω πάρει ποτέ άρωμα λοιπόν μόνο μου. Ποτέ. Δεν θέλω, δεν με ενδιαφέρει. Και η αλήθεια είναι ότι αυτά από τα Zara, τα αρώματα που έχει, τα αγαπούσα. Ήταν το τέλειο πράγμα, 10 ευρώ τα 50 ml και το χαιρόμουν κιόλας. Και τέλος πάντων το δοκιμάζω, μου άρεσε πάρα πολύ. Μετά πάω στο φαρμακείο και βλέπω ότι έχει χύμα κολόνιες και ότι έχει και την Black Opium. Και μιλάω σε αυτή την κοπέλα, τη φίλη μου, και μου λέει ότι είναι ουσιαστικά μία μίξη της αυθεντικής και της χύμα, ουσιαστικά από μίμησης της κολόνιας αυτής, του αρώματος μάλλον, και μπορείς να βάλεις μέσα essence, δηλαδή έλαια, το οποίο θα κάνουν τη μυρωδία πιο έντονη και διαρκή. Μου έβαλε τη σκέτη και μου έβαλε και αυτή με τα έλαια στο άλλο χέρι και μου λέει: βγες, φύγε, κάνε και πες μετά ποια σου διήρξε περισσότερο. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή, αυτή που μου έβαλε η τελείως χύμα χωρίς έλαια, χωρίς τίποτα, μύριζε απίστευτα. Δεν διήρξε όσο διήρξε η άλλη, αλλά την πορεία χάθηκε πολύ το άρωμα. Ενώ αυτή με τα έλαια μπορεί στην αρχή να μου πολύ άρεσε, αλλά έκατσε στο δέρμα μου τρομερά, ίσως και ακόμα καλύτερα από την αυθεντική, από το αυθεντικό άρωμα Black Opium. Και πήγα και πήρα το γυάλινο μου καλάκι, μου λέει ότι έχει 30 ml, 50 και 100. Τα 30 έκαναν 2,80. Τίποτα. Και ανάλογα πόσα ml θέλεις έλαια, είναι σε 50 λεπτά. Εγώ της είπα να μου βάλω μόνο 5 ml, δεν ήθελα παραπέρα για να δω. Ήθελα να το δοκιμάσω ουσιαστικά, να δω αν μου αρέσει πραγματικά τι παίζει. Και πήρα αυτό το μπουκαλάκι, το οποίο είναι 30 ml συν 5 ml έλαια, και το πήρα για 3,20. Μυρίζει υπέροχα, μυρίζει μαγικά. Είναι ένα πολύ γλυκό άρωμα, πιο έντονο όμως από τα κλασικά που έχουμε συνηθίσει. Σίγουρα έχει βανίλια, εντάξει, τα έχετε ακούσει 1000 φορές σίγουρα αυτό το άρωμα, δεν θα κάτσω να μιλήσω παραπέρα. Το λατρεύω και μου αρέσει και το μπουκαλάκι του, είναι και γυάλινο, είναι και πολύ μικρό, οπότε το κάνεις ό,τι θες. Love it. Για 3,20 δεν θα το λυπηθώ καθόλου. Μετά πήγα στα καλλιτικά και φυσικά έψαχνα μάσκαρα γιατί μου τελείωσε μάσκαρα. Πρώτη φορά στη ζωή μου έχω ξαμείνει από μάσκαρα. Δεν ξέρω πώς το έχω πάθει αυτό. Και επειδή περίμενα να γεμίσει το stand της Golden Rose, περνάω σήμερα και βλέπω ότι ήταν γεμάτο. Και μου λέει η φίλη μου, μου λέει μπαίνουμε. Της λέω, κάτσε να δω τι κάνω. Το βλέπω ότι είναι γεμάτο, της λέω τώρα αμέσως. Βέβαια κρατήθηκα. Μπράβο μου. Και πήρα τη μάσκαρα που περίμενα πώς και πώς να πάρω. Που πάλι την είχα δει από τη Μάρα και ήθελα να την δοκιμάσω. Και είναι από την Golden Rose η Wanderlust Mascara. Που λέει 12 φορές όγκο και lash lift και μπλα μπλα μπλα. Με προβιταμίνη β5. Ναι, δεν ξέρω τι παίζει. Είναι αυτό το χρυσό ουσιαστικά. Την Golden Rose. Κάνει 6,90. Είναι τρομερή. Είναι απίστευτη. Ρώτησα και την κοπέλα βέβαια, γιατί είχε αυτή και είχε την ίδια ακριβώς συσκευασία σε ένα ροζ μεταλλικό. Και της λέω ποια είναι πιο καλή. Μου λέει και οι δύο είναι πολύ ωραίες, και να τις βάλεις μαζί μου λέει έχουν αποτέλεσμα L'Oreal. Και ναι, πήγα να της πω δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Ήταν μια άλλη κοπελίτσα που δεν πολύ συμπαθώ εκεί πέρα. Και όλα μου λέει μαλακίες. Συγγνώμη. Αλλά όλα μου λέει βλακίες, λες και δεν ξέρω εγώ τι πάω να κάνω τώρα. Και θέλω να μου πουλήσει τώρα τις δύο μάσκαρα για να γίνουν σαν τη L'Oreal. Πήγα να της πω η L'Oreal την έχω ξεπεράσει εδώ και 5 χρόνια στη ζωή μου. Παράτα μας. Έκανε 6,90, καλή τιμή, εντάξει. Μου κακοφάνηκε γιατί είναι Golden Rose, δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω. Θα ήθελα 6 ευρώ, όχι 6,90. Τέλος πάντων, τη δοκίμασα ελάχιστα πριν, την έβαλα πάνω από αυτό που είχα το μαγιγιάζ. Είναι υπέροχη, έχει βουρτσάκι τρίχινο, τα οποία δεν τα πολύ λατρεύω. Είναι βουρτσάκια τα οποία είναι λίγο, ξέρεις, δεν ξέρω. Εξαρτάται πώς θα πάει, είναι κάπως έτσι. Είναι μικρό βουρτσάκι, δεν είναι το τεράστιο το που έχουμε συνηθίσει, ούτε καν καμία σχέση με τις Essence. Είναι πάρα πολύ καλό, είναι πολύ πυκνό. Το προϊόν μέσα είναι ακριβώς στη ρευστότητα που χρειάζεται. Δηλαδή το χρησιμοποιείς με τη μία και δεν έχει ούτε κόμπους τίποτα. Δηλαδή φανταστείτε, εγώ έβαλα στρώση από πάνω, που τη φοράω αυτή τη μάσκαρα πόσες ώρες πριν.
και δεν μου έμπλεξε τίποτα, απλά μου έδωσε παραπάνω όγκο και παραπάνω έτσι. Αυτό θέλω εγώ γενικά, να φέρω οι πληροφορίες μου σαν πεταλούδων. Τι παρομοίωση ήταν αυτή δεν ξέρω. Και μετά πήρα ένα κραγιόν από τη σειρά Velvet Mart, γιατί σας είπα πως το λατρεύω. Και θέλω να πάρω ένα κραγιόν το οποίο θα το φοράω όντως, όχι σαν το φούξια που έχω. Κρατήθηκα και δεν πήρα άλλα, γιατί η αλήθεια είναι ότι το ξέρω ήταν nudes ή έτσι peachy tony, η οποία ήταν τρομερή. Πραγματικά, εγώ που δεν φοράω nudes, τα λάτρεψα, αλλά ήταν για πιο καλοκαίρι φάση. Δηλαδή είχε 5 αποχρώσεις που θα ήθελα και τις 5 για το καλοκαίρι. Και μετά είχε τα πολύ σκούρα, τα Vampy Reds κτλ. Που τα είχα επίσης σε άλλες εκδοχές, οπότε λέω γιατί να πάρω κάτι ίδιο, καλύτερα όχι. Και πήρα το νούμερο 14, που είναι ουσιαστικά το χρώμα που λατρεύω να φοράω. Απλά εγώ αυτό το πετυχαίνω με 3-4 προϊόντα, δεν το πετυχαίνω με τη μία. Και είναι αυτό εδώ. Δεν σας έχω πει πόσο τέλεια είναι αυτά τα κραγιόν. Είναι τρομερά. Είναι έτσι. Και αυτό ουσιαστικά είναι ένα Your Lips But Better, αλλά σε πολύ πιο έντονη και σκούρα μορφή, με πολύ βυσσινή μέσα και ροζ, και αυτά που μου αρέσουν πιο πολύ. Είναι πιο ψυχρός τόνος και όχι θερμός που δεν τα πολύ θέλω. Και πάει και πολύ με το μαλλιά μου. Γενικά το μακιγιάζ μου έχει επηρεαστεί πάρα πολύ το χρώμα του μαλλιών μου, το ξέρω αυτό. Αυτά νομίζω έχω. Ναι, δεν έχω κάτι άλλο. Αυτό είναι το φοβερό haul. Α, ναι. Και πήρα και αυτό το μενταγιόν από ένα τυχαίο μαγαζί εδώ πέρα, το οποίο είναι σαν ματάκι έτσι. Ματάκι μου ουσιαστικά με πολλά στρας που δεν τα λατρεύω. Αλλά ήθελα κάτι dainty, αλλά να κάνει ένα μπαμ, δεν ξέρω γιατί. Και μου άρεσε πάρα πολύ. 5 ευρώ το πήρα. Μου αρέσει, τα έχω χάσει όλα. Είχα πάρα πολλά dainty necklaces και τα χάσα όλο το καλοκαίρι. Πώς το κατάφερα, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Αυτό. Αυτό είναι το γρήγορο βιντεάκι, έτσι για ένα καλωσόρισμα ξανά. Πείτε μου αν θέλετε να δείτε βίντεο για μάσκαρα, βίντεο για review, βασικά review για διάφορες εταιρείες μανώ, γιατί το είχα ζητήσει μια κοπέλα και θέλω κι εγώ πολύ να το κάνω. Απλά πείτε μου αν θέλετε να το δείτε, γιατί θα βγει λίγο μεγάλο, είναι σίγουρο. Θα ετοιμάσω άλλα 2 βιντεάκια και θα αρχίσουμε να μπαίνουμε πάλι σε σωστούς ρυθμούς. Καλά να περνάτε, θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Πολλά φιλάκια!